μιλάς δυνατά και να στέλνεις ένα μήνυμα και πες ρε παιδιά και να τελειώνουμε από εκεί. Να ξεπερδέψεις το θέμα. Τι πάει να πει πρωί και βράδυ. Τα Χανιά είναι περήφανα, μωρέ. Πες, παιδιά, 1, 2, 3, 4. Τραβάμε μπρος. Πες, 1, 2, 3, 4. Και τράβα μπροστά. Είσαι γενναίος κριτικός. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Τα προβλήματα είναι το φορολογικό. Ναι. Προβλήματα λοιπόν είναι το φορολογικό. Προβλήματα... Μα τα ξέρουμε αυτά. Εγώ θα στα λέω. Όχι. Βάλτε το ερωτήματα. 1, 2, 3, 4. Πείτε 1, 2, 3, 4. Ξεκινάω τότε. 1, 2, 2,5. Για κάτσε λίγο. Μετά το 2 είπες 2,5. Δεν θέλω δεκαδικά ψηφία. Πες όπως το είπα να τελειώνουμε από εκεί. Μα γιατί? Γιατί πρώτα μαθαίνονται οι ακέραιοι, όχι οι δεκαδικοί. Πάμε άλλη μία όπως τα ακούς, μωρέ. Ναι. Πες με μια 1, 2, 3, 4. Πάμε μπρος. Δες. 1, 2, 3, 4. Χωρίς δεκαδικά. Σ' άλλο μάθημα αυτά. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Ξεκινάω να τα λέω τότε, κυρία Αυτιά. Ναι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 1, 2, 3, 3 και ένα τέταρτο. Γιατί λες κλάσματα, φοβάσαι να πεις το 4. Όχι. Πες τότε το 4 ρε αγόρι μου. Πες το να γουστάρουμε. Όλη η Ελλάδα το περιμένει. Φτάσε στο 4. Μαγικός Γιώργος Αυτιάς, κυρίες και κύριοι, πραγματικά ένας και μοναδικός.